Η αγωνιστική είναι αφιερωμένη στα 20χρονα του αντιναρκωτικού συνδέσμου και οι ποδοσφαιριστές μαζί στο γήπεδο. Αυτή την εικόνα αξίζει να την απολαύσουμε πραγματικά. Και αυτές είναι οι εικόνες που θέλουμε. Δεν θέλουμε αχρίαστη το γήπεδο. Η βία δεν έχει καμιά θέση, μα καμιά θέση. Είναι πραγματικά εντυπωσιακός ο τρόπος που επέλεξαν και σήμερα οι οπαδοί των δύο ομάδων να υποδεχθούν τους ποδοσφαιριστές. Αυτός τον Μακρύδη, Εφρέμ απέναντι, μέσα στην περιοχή, άστοχο το σούτ, αν και έκανε μια κοφτή ωραία τρίπλα απέναντι στον Κουτσόπουλο, το σούτ από τον Εφρέμ δεν ήταν καλό. Κασέκε, στον Αλονεύτη. Κάνει κίνηση ο Χαραλάμπους, καλή μεταβίβαση. Χαραλάμπους στην περιοχή, το σούτ σόλτζι ο Χιόντης. Η πρώτη ευκαιρία στον ντέρμπι με την εξαιρετική πάσα του Αλονεύτη και το σούτ με το καλό του πόδι. Ο Χαραλάμπους βρήκε όμως έτοιμο στην κλειστή γωνία τον Χιόντη, ο οποίος χρησιμοποίησε, δείτε εδώ τα πόδια, για να διώξει σε κόρνερ. Καταπληκτική ευκαιρία. Ευτελεί ο Εφρέμ. Κεφαλιά έξω και εδώ φάση καλή για την Ομόνια, ξανά με τον Ηλία τον Χαραλάμπους. Στην πρώτη φάση δεν τον ακολούθησε καθόλου ο Κοσόφσκι. Εδώ βλέπουμε και πάλι τον Χαραλάμπους πώς έπιασε την κεφαλιά πάλι με τον Κοσόφσκι. Πολύ σωστά, έχετε δίκιο, τον Κοσόφσκι να μένει πίσω του και στο Λεάντρο. Αλονεύτης, από πίσω βοήθεια από τον Λεάντρο. Πέρασε ο Αλονεύτης από τον Κόντι. Πλασάρεται στην περιοχή ο Ρεχίφο. Αλονεύτης. Τον ανακόπτει ο Κριτσάρο. Τρία λεπτά. Πάρα. Εδώ η προηγούμενη με τον Αλονεύτη που πήγε να κόψει την μπάλα μπροστά από τον Κριτσάρο για να τον αποφύγει. Αλεξάνδρου δίνει στον Μυροσάβλεβιτς. Ο Σέρβος στην περιοχή. Βάζει στο παιχνίδι για τον Κοσόφσκι. Σέντρα σιού τον Γιοργαλίδης εύκολα. Αποκρούει. Μια αξιόλογη προσπάθεια από τους Πεκομόνια. Ο Πίντο στο Μωράης. Ξέφυγε από τον Λεάντρο, δίνει στον Μυροσάβλεβιτς και πάλι Μωράης, το σούτ αποκρούει και πάλι ο Γιοργαλίδης. Το Αποέλ τώρα είχε σειρά για δύο καλές στιγμές μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Πρώτα στη σέντρα του Κοσόφσκι και τώρα σε αυτό το σούτ του Νούνο Μωράης. Και στις δυο ενήργησε θετικότατα ο Γιοργαλίδης. Πάρα πολύ καλή φάση η δεύτερη με το 1-2, αλλά και η προηγούμενη, η πρώτη φορά που μπήκε στο παιχνίδι ουσιαστικά ο Κοσόφσκι. Για ενέργεια όπως έκανε προηγουμένως. Όταν ήταν φρέσκος εννοείται και αγωνιστικά. Κάθε την παλιά τώρα για τον Αλονεύτη. Αυτός βρίσκει τον Λεάντρο σε επίκαιρη θέση. Το σούτ αποκρούει ο Χιόντης. Στην περιοχή θα διώξει ο Κριτσάροφ για τον Ηλία Πλάγια. Μια πολύ καλή φάση εδώ για την Ομόνια, ενώ έχει τραυματιστεί τόσο ο Χιόντης όσο και ο Ρεχίφο. Συγκρούστηκαν ο Χιόντης, για να δούμε εδώ και πάλι στη σέντρα, σούτ που έγινε, δύσκολη απόκρουση από τον Χιόντη, ο οποίος στη συνέχεια έπεσε και πάλι με μια βουτιά στα πόδια εκεί του Ρεχίφο. Η σύγκρουση προκάλεσε τον τραυματισμό των δύο ποδοσφαιριστών. Μακρύδη, είναι ο Εφρέμ αριστερά, κοντά του ο Ηλία. Εφρέμ, ένα χλιαρό άψυχο σούτ κατευθείαν. Ψάχνει τον Αλονεύτη, τον εμποδίζει και ο ήλιος. Αλονεύτης, έκοψε ο Κριτσάροφ, είναι ο Μακρύδης, κάνει το σούτ, απόκρουση από το Χιόντι, είναι και σε θέση offside το Ρεχίφο. Κατοχή για την Ομόνια, Ηλίας Χαραλάμπους. Μεταβίβαση για τον Αλονεύτη που πλησιάζει την περιοχή. Αλονεύτης περνά την μπάλα στον Ρεχίφο. Έξω, δεν πρόλαβε ο Περουβιανός. Ενώ οι αμυντικοί του Αποέλ γύρισαν προς τον βοηθό ζητώντας ή περιμένοντας offside. Ο Αλονεύτης εδώ πήγε με την μπάλα, βλέπετε μέχρι που. Και εδώ κάνει τη μεταβίβαση που φαίνεται στην ίδια ευθεία. Καλυπτόταν ο Ρεχίφο που άπλωσε το πόδι του, αλλά δεν μπόρεσε να κουμπίσει την μπάλα. Η εκτέλεση από τον Πίντο, ο Αλαμπή έδωσε ύψος την μπάλα. Άλλη μια κεφαλιά από τον Κασέκε, του κάνει φάουλο Πίντο. Βλέπω. Ο Μυροσάβλεβιτς αλλαγή και ο Χιώτης κρατάει τον ώμο του εδώ και μερικά λεπτά. Ο Μυροσάβλεβιτς έκανε την
χαρακτηριστική κίνηση. Εδώ η αντίδραση από τον Σέρβο, δείχνει μάλλον τον Παπαθανασίου θα ρίξει το παιχνίδι. Εδώ ένιωσε τις ενοχλήσεις ο Μυροσάβλεβιτς, ο οποίος στη συνέχεια γύρισε προς τον πάγκο δείχνοντας ότι δεν μπορεί να συνεχίσει. Εδώ δείτε. Ζουν το παιχνίδι τους, αλλά έχουν και το νου στραμμένο προς τα σημείδερια. Αλωνεύτης κάνει υπό τις περιστάσεις τη χειρότερη πραγματικά επιλογή σε αυτή τη φάση. Μακρύδης, Κουτσόπουλος και Ντάβιτσον. Πρόλαβε ο Ντάβιτσον, έπεσε και φάουλ κάρτα στον Ελλαδίτη, είναι η πρώτη στον τέρπι. Πρώτη κίτρινη κάρτα λοιπόν. Εδώ όντως έγινε μια κίνηση από το πόδι του Κουτσόπουλου. Πάνω στο το δεύτερο ημίχρονο αρχίζει με την πρώτη προσπάθεια από πλευράς Ομόνιας. Έκοψε ο Κριτσάροφ. Πάει μπάλα στον Παπαθανασίου. Χρήσης Μιχαήλ ψάχνει τον Αλεξάνδρου. Ο Αλαφή κατεβάζει την μπάλα. Αλεξάνδρου ενώ περιμένει ο Παπαθανασίου. Είναι μόνος, μεγάλη ευκαιρία. Εδώ Αλαφή βασικά κατέβασε την μπάλα στον Αλεξάνδρου που βρήκε τον Παπαθανασίου, ο οποίος παραβίασε την εστία του Γιοργαλίδη. Το ΑΠΟΕΛ κάνει ένα ξεκίνημα που κανείς δεν θα φανταζόταν στο δεύτερο ημίχρονο, στα πρώτα 15 δευτερόλεπτα. Ο Αλεξάνδρου στο κόρνερ, κεφαλιά έξω από τον κόρτι. Αυτό στον Κασέκε, δίνει στον Μακρύδη. Κάνει σέντρα. Η μπάλα περνά, φτάνει στον Αλωνεύτη. Πλάγια στην περιοχή. Στάτης Αλωνεύτης, παράλληλη παλιά, επικίνδυνη. Τώρα στο χωσούτ από τον Λεάντρο. Μακρύδης, πρέπει να γίνει φάουλ δυνατό εκεί από τον Ηλία που θα πάρει κάρτα από τον Ισραηλινό. Κίτρινε λοιπόν στον Ηλία, ο οποίος δίνει το χέρι στον Κωνσταντίνο Μακρύδη, πρώην συμπαίχτη του και συμπαίχτη του στην Εθνική. Εδώ πάλι τομική προσπάθεια, σέντρα τώρα παράλληλη, διώχνει ο Κουτσόπουλος. Θα επανέλθει για τρίτη φορά η Ομόνια με τον Βέντσελ, κάπου χτυπάει μπάλα και είναι κόρνερ. Σε παίχτη του ΑΠΟΕΛ βρήκε ένα καλό φιλόδοξο σουτ από τον Γερμανό. Εκτελεί ο Εφρέμ. Η κεφαλιά έξω, κέρδισε στον αέρα τον Μωράης ο Τίμο Βέντσελ, που πρωταγωνίστησε και στην προηγούμενη φάση. Πολύ επικίνδυνη φάση και πολύ επικίνδυνη κεφαλιά, η οποία δεν ήταν πολύ μακριά από τον κορφό. Το δείχτη στο εξωτερικό μέρος. Ναι. Εδώ θα το ξαναδούμε. Η κεφαλιά πολύ καλή από τον Γερμανό. Ο Πολωνός που είναι καλύτερο στο δεύτερο ημίχρονο. Ναι, έχει ανέβει κατά πολύ. Ο Κουτσόπουλος κάνει σέντρα, κεφαλιά, υπάρχει στον Πίτο, το πλασέ, έξω, πολύ μεγάλη ευκαιρία για το ΑΠΟΕΛ για δεύτερο γκολ. Εδώ και πάλι από απόκρουση έσκασε η μπάλα στα πόδια του Πίτο, που έκανε αυτό το τεχνικό, ναι, με ένα λάστοχο σου. Έξυπνο, έξυπνο. Διάκο Δημητρίου, γιατί ο Τάκης Λεμονής θα κάνει αλλαγή αμέσως μετά. Να δούμε τη φάση. Εφρέμ πλησιάζει, πάει για το σουτ, κάνει παλιά, ρε Χίφο, Αλωνεύτης, 1-1. Ισοφαρίζει η Ομόνια στο 60 λεπτό με τον Αλωνεύτη. Απ' την παλιά του ρε Χίφο, ο Αλωνεύτης από κοντά θα ανυπεράσπει στα δίκτυα. Η ισοφάριση λοιπόν στο 60 λεπτό. Το τέρπι στο 1-1. Με την κλέψιμο που έγινε στο κέντρο του γηπέδου. Εδώ η παλιά για τον Ρεχίπο, έρχεται από πίσω ο Αλωνεύτης και από κοντά σπρώχνει την μπάλα στα δίχτυα. Η ισοφάριση, η απάντηση για την Ομόνια 15 λεπτά μετά το προβάδισμα του ΑΠΟΕΛ. Ήταν ένα σημαντικότατο γκολ, το οποίο ήρθε πολύ γρήγορα, γιατί αν περνούσε περισσότερος χρόνος, το ΑΠΟΕΛ είναι μάνα στο να κρατήσει το προβάδισμα. 1-1 το τέρπι.
Κλεονέκτης. Ντάβιτσον ξεφεύγει. Έτοιμος για τη σέντρα, τι κάνει, άστοχο, πολύ ψηλά το σούτ από τον Εφρέμ. Εξαιρετική παλιά πίσω, ακριβώς εκεί που ακολουθούν συνήθως οι ποδοσφαιριστές. Βρήκε τον Εφρέμ, όμως δεν έκανε καλό χτύπημα. Ο Ντάβιτσον έκανε αυτό που πρέπει να κάνει ο ακραίος αμυντικός του. Σωστό, και έφυγαν πολύ ωραία από και την μάλιστα, δεξιά πλευρά. Εδώ εντελώς μόνο στο σημείο, ακριβώς βρήκε τον Εφρέμ. Περιμένουμε τον Παθανασίου του Αλεξάνδρου. Στον Αλεξάνδρου η μπάλα, ο Κασέκε θα γλιστρήσει, θα σηκωθεί και πάλι. Είναι μεγάλη μάχη εκεί οι ποδοσφαιριστές. Άφησε ο Ισραηλινός και το παιχνίδι και το σταματά τώρα, γιατί ο Κασέκε, για να δούμε, τον Κασέκε νομίζω που φωνάζει, είναι κίτρινη, γιατί προφανώς μετά την κατάληξη της μπάλας σε πλάγιο. Να, εδώ εξηγούνται οι δύο, μια επανάληψη θα μας διαφωτίσει. Εδώ. Α, εδώ έγινε μια... λάθος από τον Αλονέφτη. Καταλήγει μπάλα στον Λεάντρο από μακριά. Οι πιθανότητες να ευστοχούσε ήταν περιορισμένες. Κοσόφσκι Πολωνός, ο Λεάντρο έπεσε στην Ουγγαρία. Βραζιλιάνος. Παπαθανασίου, δίνει στο Κουτσόπουλο, κάνει σουτ, καλό, διώχνει. Ή όχι, δεν χρειάστηκε, τελικά ο Γιωργαλίδης. Για να δούμε και πάλι εδώ, το σουτ από το Κουτσόπουλο. Έβαλε μέχρι εκεί τα χέρια ο Γιωργαλίδης, αλλά όπως φαίνεται και από τις επαναλήψεις δεν βρήκε την μπάλα. Βραζιλιάνος φεύγει από τον Ηλία τον Χαραλάμπους. Μαρσίνιο ανακόπτεται. Φεύγει ο Μόνια τώρα στην επίθεση. Εφρέμ, περνάει μπάλα, Αλονέφτης, εξαιρετικό ταπουνάκι, λίγο να τρέχει νωρίτερα ο Ρεχίφο, ενδεχομένως να ήταν φάτσα με το χιότι. Να δούμε και ποιον θα αντικαταστήσει ο Τζουράφσκι, Κυριακό. Τον Στάθη Αλονέφτη, όπως εστί που ήταν αρχή προηγουμένως. Εδώ Χριστοφή, κάνει μια πολύ ωραία ενέργεια, χάνει την μπάλα, συνεχίζει ο Χριστοφή, πάσα για τον Εφρέμ. Η σέντρα λάθος, δεν μπορούν εδώ οι παίχτες της Ομόνιας να συνεννοηθούν και χάνουν τις αλλαγές του. Σπαταλάει την κατοχή ο Χριστοφή, γιατί δοκίμασε βλέποντας τον Χιώτη λίγο έξω να στείλει πάρα στα δίχτυα πίσω από το κέντρο του γηπέδου. Και ο Χρυζο Μιχαήλ στον Ντάβιτσον, τώρα στο Χριστοφή, δίνει και πάλι στον Ντάβιτσον. Παράλληλη παλιά Κόντης για τον Πίτο και κόντρα από τον Κουτσόπουλο στον Χριστοφή. Η Ομόνια είναι στην επίθεση. Το Κασέκη έφτασε η μπάλα στο Χριστοφή. Πάει μια ατομική προσπάθεια και περνά ο Χριστοφή. Παράλληλη σέντρα, κόρα του Κωνσταντίνου. Στο 81 το λεπτό η Ομόνια σκοράρει 2-1. Γυρίζει το παιχνίδι και είναι πάρα πολύ κοντά σε μια πολύ μεγάλη νίκη. Στα δίχτυα του Χιώτη από μια εξαιρετική προσπάθεια του Χριστοφή, ο Κωνσταντίνου πέταξε την μπάλα στα δίχτυα του Αποέλ. Η Ομόνια χαϊδεύει μια σπουδαία νίκη, 3 βαθμούς που θα την απομακρύνουν ακόμη περισσότερο από τον αιώνιο αντίπαλό της. Είδε και πάλι εδώ το Χριστοφή που μπήκε στην περιοχή, βρήκε τον Κωνσταντίνου που με άψογο τρόπο την έστειλε στα δίχτυα του Χιώτη. Ο Χριστοφή έκανε εντυπωσιακή ενέργεια, δικαιώνει και τον Τάκη Λεμονή για την επιλογή του. Κωνσταντίνου πανηγύρισε με αυτόν τον έξαλλο και δικαιολογημένο τρόπο το 10ο φετινό του γκολ. Οι μεγάλοι ποδοσφαιριστές κερδίζουν τα μεγάλα παιχνίδια. Ξανά το απόλυφη την κατοχή για μια ακόμη προσπάθεια. Πάσα για τον Παπαθανασίου. Δεν μπόρεσε να κατεβάσει. Διώχνουν οι παίχτες της Ομόνιας που έχουν επιστοχωρήσει τώρα και λογικό είναι για να κρατήσουν το 2-1. Ο Χιώτης θα κάνει το γέμισμα, ενώ έχουμε πει στα τελευταία 30 δευτερόλεπτα. Γκριτσάροφ την κεφαλιά διώχνει ο Βέντσελ. Τώρα μείνεται η Ομόνια. Ο Κόντης κάνει φάουλ στον Κωνσταντίνου. Η Ομόνια κρατά γερά το 2-1, άλλωστε δεν υπάρχει και χρόνος για το Αποέλ. Η Ομόνια θα πάει στους 62, θα ρίξει το Αποέλ στην τέταρτη θέση. Τελειώνει τώρα το παιχνίδι με την Ομόνια
πράσινους να παίρνουν ξανά τέρπι μετά από δύο χρόνια απέναντι στο ΑΠΟΕΛ. Αυτή τη φορά όμως κάνοντας ένα πολύ μεγάλο βήμα για την κατάκτηση του φετινού τίτλου. Πάμε αμέσως σε χορηγό. Ξανά μαζί σας φίλοι συνδρομητές, αυτοί που έχουν μείνει στον αγωνιστικό χώρο είναι οι ποδοσφαιριστές της Ομόνιας που πανηγυρίζουν και αποθεώνονται από τον κόσμο τους. Οι φίλοι του Τριφυλιού, λογικό είναι, είναι όλοι καρφωμένοι στις θέσεις τους, πανηγυρίζουν αυτή τη σπουδαία επιτυχία. Η Ομόνια ήταν καλύτερη στο πρώτο ημίχρονο, όμως το ΑΠΟΕΛ ήταν η ομάδα που σκόραρε με το καλημέρα στο δεύτερο ημίχρονο. Ωστόσο οι πράσινοι είχαν τις δυνάμεις στη συνέχεια να ανατρέψουν το παιχνίδι, να πάρουν την νίκη με 2-1.